Και να που έτσι μαγικά με ένα τσακ βρεθήκαμε στην παραλία Ιτέας και στο Μαϊστράλι. Για να δούμε τι μας προσφέρει άραγε το μενού του. Μαϊστράλι. Ελλάς σημαίνει φως. Φως του ηλιάτορα, του Απόλλωνα. Ελλάς σημαίνει φιλοξενία, πολιτισμός και φιλοσοφία. Επιλεγμένα προϊόντα της ελληνικής γης αλλά και νέες δημιουργικές ιδέες συνθέτουν το Μαϊστράλι. Ανακαλύψτε τες και καλή σας όρεξη!